Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας, που μερικά κορίτσια μου το αγαπάτε πάρα πολύ. Ναι ή όχι. Τώρα, μπορείτε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Αν έχετε περισσότερες από μία ερωτήσεις, απορίες, διλήμματα κλπ. Μπορείτε να επιλέξετε και περισσότερα ανοίγματα. Ναι ή όχι, και θα προσπαθήσω έτσι όσο περισσότερο μπορώ να σας δώσω μία μικρούλα βοήθεια. Πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζίας, πράσινος φθορίτης, λευκός χαλαζίας. Πολύ ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα τι να σας πω εδώ ρε παιδιά. Εντάξει, μερικές φορές οι κάρτες πραγματικά θέλουν να με δυσκολεύουν πολύ. Λοιπόν, μπορεί να είναι ναι, μπορεί να είναι και όχι. Είναι ο αρχιερέας, είναι μεγάλη αρκάνα, ανήκει αστρολογικά στο ζώδιο του Ταύρου, συνδέεται μάλλον με το ζώδιο του Ταύρου, και ο αρχιερέας εκπροσωπεί τα μυστήρια της Εκκλησίας. Ένα αυτό. Δεύτερον, εκπροσωπεί το δάσκαλο, είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στη μεγάλη αρκάνα των Ταρό. Είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Μπορεί να συνδέεται και με πολύ συντηρητικές έως ακραία συντηρητικές απόψεις και δηλώνει υπακοή στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Εάν έχετε κάνει μία ερώτηση για σπουδές, να ξέρετε ότι είναι μία εξαιρετική κάρτα και εδώ είναι ναι. Εντάξει. Αν θέλετε να σπουδάσετε κάτι, αν θέλετε να μάθετε κάτι καινούριο, ό,τι και αν είναι αυτό, από το πιο σημαντικό, να κάνετε, δεν ξέρω, ένα μάστερ, ένα διδακτορικό, μέχρι το να μάθετε μία τέχνη, έτσι, σαν χόμπι. Σε όλα αυτά είναι ναι. Όπως ναι, είναι και στην υπακοή και συμμόρφωση με τους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Αυτό είναι απαράβατο για τον αρχιερέα, έτσι, όταν εμφανίζεται ο αρχιερέας. Δεν ξέρω αν σας βοήθησα. Εάν θέλετε να κάνετε κάτι παράτυπο, είναι όχι, έτσι, για να το διευκρινίσω και αυτό. Εάν θέλετε να κάνετε κάτι πάρα πολύ επαναστατικό, είναι όχι, γιατί έχουμε μία ακραία συντηρητική κάρτα. Προσπάθησα όσο μπορούσα περισσότερο να δώσω μια βοήθεια με αυτή τη δύσκολη κάρτα που έχουμε εδώ μάλλον για το ναι ή το όχι. Δεύτερη καρτούλα. Καλά, σήμερα οι κάρτες με κοντράρουν πολύ, με κοντράρουν. Θεωρώ εδώ πάντως, με την κλασική ερμηνεία της κάρτας, είναι όχι, να ξέρετε. Είναι η κάρτα η οποία δηλώνει το θέλω να μείνω μόνος μου, θέλω να μείνω μόνη μου, έχω να πάρω μία σημαντική απόφαση στη ζωή μου ή θέλω να θεραπευτώ ψυχικά ή σωματικά ή και τα δύο, γιατί είναι μία κάρτα
που δηλώνει ανάρρωση και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα όταν αναφέρεται στην ανάρρωση. Είναι πάντως δείχνει την απομόνωση, την ανάγκη για απομόνωση ενός ανθρώπου ο οποίος θέλει να σκεφτεί, να αναθεωρήσει πιθανότατα κάποια πράγματα στη ζωή του και είναι μια τακτική που κάποιοι άνθρωποι την έχουν έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή όταν βιώνουν κάτι δύσκολο θέλουν να απομονώνονται. Αυτό κάποιες φορές μπορεί να παρεξηγείται κιόλας. Γι' αυτό καλό είναι να το επικοινωνούν. Ή εσείς αν είστε σε μια τέτοια φάση ζωής, να το επικοινωνείτε και να λέτε ότι εγώ δεν έχω κάτι μαζί σου προσωπικά, αλλά θέλω να μείνω για λίγο μόνη μου, για λίγο μόνος μου. Τώρα, εάν έχετε ρωτήσει να κάνετε μια κίνηση, τρυφερή κίνηση, προς κάποιον αγαπημένο με τον οποίο μπορεί να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή αυτή τη στιγμή, στο συγκεκριμένο ερώτημα μπορώ να σας πω ναι. Και θα σας δείξω κιόλας το γιατί. Εδώ έχουμε λοιπόν τον κοιμόμενο πρίγκιπα και την πριγκίπισσα η οποία τον πλησιάζει για να του δώσει ένα λευκό τριαντάφυλλο. Το λευκό τριαντάφυλλο είναι ένα σύμβολο αγνότητας, αγάπης, αφοσίωσης, πίστης. Δεν το περιορίζω στο ερωτικό, παιδιά. Μπορεί να έχετε τσακωθεί με μια φίλη σας, με ένα φίλο σας και να σκέφτεστε να πάρω τηλέφωνο, να μην πάρω, να στείλω ένα μήνυμα ή με κάποιον άνθρωπο της οικογένειάς σας, με την αδερφή σας, λέμε το. Εκεί λοιπόν είναι ναι, γιατί ακριβώς έχουμε στη συγκεκριμένη κάρτα αυτήν την απεικόνηση. Από εκεί και πέρα σας είπα, η κλασική ερμηνεία της κάρτας είναι όχι. Αλλά έχουμε ένα μικρό παραθυράκι για μια ιδιαίτερη περίπτωση. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Α, καλά, μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα, έτσι το ένα όχι διαδέχεται το άλλο. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο εσείς εδώ έχετε ένα πολύ ξεκάθαρο όχι, γιατί και αυτό έχει σημασία. Δεν ξέρω γιατί σήμερα είναι η μέρα του όχι, κάποιος λόγος θα υπάρχει, φαντάζομαι, συμπαντικά. Βλέπετε εδώ αυτός ο κύριος που κρατάει 7 σπαθιά και κοιτάξτε, παρατηρήστε κάτω εδώ που πάει να πιαστεί το πόδι του στη θηλιά. Είναι μία κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την απιστία, με την κλοπή, με την εξαπάτηση. Όμως, στη συγκεκριμένη ταρό πάει να πιαστεί το ποδαράκι του, θα αποκαλυφθεί δηλαδή όποιος κι αν είναι. Να είστε πολύ προσεκτικές και πολύ προσεκτικοί αν και τυχόν το ένστικτο σας προειδοποιεί για κάποιον άνθρωπο ότι κάτι δεν πάει καλά. Στα επαγγελματικά σας προσέξτε πάρα πολύ, όχι μόνο στα επαγγελματικά και στα ερωτικά φυσικά, γιατί είναι και η κάρτα ή του κατ' επιλογή ενεργαίνει ή της απιστίας και της προδοσίας. Οπότε αν κάτι χτυπάει μέσα σας να το ακούσετε. Από εκεί και πέρα, εάν έχετε ρωτήσει οτιδήποτε άλλο, συγγνώμη να πω και αυτό και για τα εργασιακά, έτσι, μην λέτε τις ιδέες σας και ιδιαιτέρως αν έχετε μια καινούρια καταπληκτική ιδέα, μην την μοιραστείτε τη δεδομένη στιγμή με τίποτα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, δεν ξέρω τι έχει σκεφτεί, τι έχει ρωτήσει ο καθένας σας, πάντως εδώ είναι η απάντηση ξεκάθαρο το όχι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.